Βγήκε η υγρασία full στην πολυκατοικία, φίλε, από το πουθενά. Έχουμε φωνάξει 4-5 μαστόρους, αλλά αποτέλεσμα 0. Μίλτο, χωρίς θερμογράφηση, πώς θα βρείτε τις αιτίες της υγρασίας? Τράβα γραμμή στη Thermograph. Εδώ και 15 χρόνια είναι οι πρωταθλητές της θερμογραφίας, με ειδική ομάδα μηχανικών και πιστοποιημένων θερμογράφων. Πάνω από 20.000 θερμικές λήψεις, έχουν σώσει χιλιάδες κτίρια και έχουν πάρει Gold βραβείο στα Green Brand Awards 2024. Για λέγε ρε Στράτο. Με το σύστημα θερμογραφικού ελέγχου Thermograph εντοπίζουν την πηγή από όλες τις υγρασίες, είτε τις πιάνει το μάτι είτε όχι. Δεν σκάβουν, δεν τρυπάνε πουθενά. Σου βρίσκουν τις αιτίες της υγρασίας, σε ενημερώνουν αναλυτικά και σου προτείνουν λύσεις. Λες να ζητήσω προσφορά? Σήμερα κιόλας. Μη ψάχνεις την υγρασία σαν τυφλά, Μίλτο. Όπου δεν φτάνει το μάτι, φτάνει η Thermograph.